Γιάννα, πονώ εδώ πέρα μπροστά στα πέλματα. Νιώθω ένα κάψιμο, μία πίεση, σαν να πατάω σε πέτρες. Έχω δοκιμάσει τα πάντα. Τι μου προτείνεις να κάνω? Μαρία, σύμφωνα από τα παπούτσια που βλέπω ότι φοράς, είναι πάρα πολύ λογικό, γιατί βλέπω ότι μπροστά του παπούτσι σου είναι πάρα πολύ στενό. Οπότε, όταν στενεύεται πάρα πολύ το πόδι μπροστά από ένα παπούτσι, είναι λογικό να προκαλεί πόνο εσωτερικά στις δομές. Επίσης, πες μου λίγο, τι δουλειά κάνεις, έχεις ορθοστασία? Έχω πολύ ορθοστασία και η δουλειά μου αναγκαστικά χρειάζεται να φοράω ψηλοτάκουνο. Μαρία, αυτό που μου ανέφερες είναι ένας επιπλέον λόγος για να έχουμε πόνο περισσότερο εδώ. Γιατί εάν είσαι πάρα πολλές ώρες όρθια και φοράς ένα ψηλό παπούτσι, σημαίνει ότι όλες οι φορτίσεις πάνε ακριβώς εδώ στις κεφαλές των μεταταρσίων. Οπότε, έτσι βλέποντας το παπούτσι που φοράς και αυτό που μου αναφέρεις, είναι δύο αιτίες ώστε να έχουμε πόνο μπροστά εδώ στις κεφαλές των μεταταρσίων. Υπάρχει κάποια λύση? Φυσικά και υπάρχει λύση. Θα μπορούσαμε να δούμε ένα πιο σωστό παπούτσι, το οποίο θα είναι σύμφωνα με την ανατομία του άκρου ποδόσου και να κάνουμε ένα ορθωτικό πέλμα, έτσι ώστε να σηκώσουμε τις κεφαλές για να γίνει πιο ομοιόμορφη η κατανομή των φορτίων όταν είσαι όρθια στη δουλειά σου. Εσύ έχεις παρόμοια συμπτώματα? Γράψε μου στα σχόλια.